για να μπορέσει να έχει ουσιαστικά μια καινούργια άποψη, μια νέα ιδέα μέσα στην ανάξει στη Βουλή, να έχει τουλάχιστον μια ψήφο που να θέλει να δώσει μια νέα φωνή μέσα στην πολιτική. Πάντως, εγώ πρέπει, Χριστίνα, να σου πω ότι μου άρεσε πολύ η τοποθέτησή σου. Άλλη η θέση σου θα έλεγε, ξέρεις, εγώ μιλάω προσωπικά με τον Καραμαλή. Το λένε πολλοί βουλευτές που δεν το ξέρουν καν. Εγώ, ξέρεις, έχω δύναμη στο μαξί μου για να πάρεις έγκλη, να πάρεις ψήφους. Και εσύ έρχεσαι ενώπιον του κόσμου και λες ότι εγώ από τους αγώνες μου κρίθηκα. Δεν είχα την τιμή να γνωρίζω τον Κώστα Καραμαλή μόνο από την τηλεόραση, ούτε τους συνεργάτες του. Και επιλέγει, γιατί ενδεχομένως με πρότεινε η ηγεσία της ΟΝΕΤ. Σε τιμάει διπλά αυτό. Και έχω την εντύπωση ότι αυτοί που ξέρουν να αποφασίζουν και να τιμούν δεν θα μπουν στον κόπο θεωρώντας ότι είναι κόπος να βάλουν ένα σταυρό. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ. Τελευταία λέξη όμως, δεν έχω άλλο χρόνο. Είναι ότι δεν βλέπω να βγαίνει κανένα ακόμα αυτοδύναμο. Μη χαίρεται το Πασόκ ότι θα βγει. Το πολύ 140 βουλευτές θα πάρει. Η Νέα Δημοκρατία θα είναι δεύτερη. Και μάλλον έχουμε συγκυβέρνηση από τις 4 του Οκτώβρη. Γι' αυτό θέλω να είναι μες στη Βουλή Ένωση Κεντρών να υπάρχει έλεγχος. Να μην είναι μόνο η ακροδεξιά και η αριστερά, να είναι και το κεντρό. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Μία μικρή παρένθεση προσωπική. Δεν, παρακαλώ. Μόνο μία λέξη. Οφείλω να πω. Εκτός ότι το κύριο επάγγελμά μου είναι δημόσιος υπάλληλος, είμαι στο 5ο έτος, τελειώνω ιστορικός στο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Έχω σπουδές στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές και ένα χρόνο σεμινάριο στη λογιστική. Άρα λοιπόν. Έχουμε και ένα βιογραφικό που δεν σταματάει και αρχίζει. Οι σπουδές μόνο... που κάνετε σας θυμάνε. Στη Β' Πειραιά καταλαβαίνετε πώς. Β' Πειραιά. Ωραία. Κύριε Αναστασίου, να κλείσουμε μόνο με 5 δευτερόλεπτα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν έχουμε χρόνο καθόλου. Απλά ως φιλοξενούμενοι. Εγώ θέλω να πω ότι αυτό που έχουμε καταφέρει είναι ότι μετά από τόσα χρόνια έχουμε καταφέρει ένα πολιτικό πολιτισμό. Και ανεξάρτητα αν ήταν και ο ακραίος Μιχαλολιάκος σήμερα. Απεδείχτε ότι σε αυτό το τραπέζι μπορούμε να κουβεντιάσουμε. Σωστά. Η κατάσταση για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Πιστεύω ότι ο λαός είναι όριμος να πάρει τις σωστές αποφάσεις. Από εκεί και πέρα, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να οδηγηθούμε σε μια χώρα που να έχει δίκαιη κοινωνία, σε μια νέα εποχή, με νέα πράγματα. Και βέβαια, σε αυτή την εποχή, Πρόεδρε, πιστεύω ότι αξίζουν να εμπιστευτούμε τους νέους ανθρώπους. Σαν τους ανθρώπους που είχαμε, σαν τον κύριο Τριανταφύλου, σαν την Δεσποινίδα. Παρακαλώ, όχι, μην απλώνετε κουβέντα. Παρακαλώ, σε μένα κάμερα δεν έχουμε άλλο χρόνο. Πρέπει να κλείσουμε την εκπομπή. Πρέπει να υπάρξει δηλαδή. Κύριε Λεβέντη, παρακαλώ. Ξέρετε από τηλεόραση, παρακαλώ, βοηθήστε με. Κυρίες και κύριοι, εδώ τελειώνει και η εκπομπή μας. Στο νησό της Αράχνης. Αντιλαμβάνεστε ότι η εκπομπή μας πια στις μέρες που περνάμε δεν έχει αποκαλυπτικό χαρακτήρα. Θα επανέλθουμε στο Μαρκόπουλο. Σήμερα είχαν και Δημοτικό Συμβούλιο. Στείλαμε συνεργείο εκεί. Καταγράψαμε αυτά που είπανε και έχουμε υποσχεθεί ότι μετά το Δημοτικό Συμβούλιο, αυτό που έγινε δηλαδή, θα αποκαλύψουμε κάτι πάρα πολύ σοβαρό που αφορά τη σχέση εργολάβου και δήμαρχου. Του κύριου Μαγουλά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε ξανά το Σαββάτο το βράδυ στις 8:30 σε ένα νέο πολιτικό τραπέζι που έχουμε. Καθαρό αιμο, θα έλεγε και ο φίλος μου ο Σωτήρης ο Μεταξάς. Πολιτικής κουβέντας για προβολή θέσεων υποψηφίων, για να ξέρετε με ακραίους, με χρυσαυγίτες, με την Ένωση Κεντρών, με τη Νέα Δημοκρατία, με τον Γιώργο, τη Χριστίνα, με τον οποιοδήποτε θα κληθείτε να αποφασίσετε. Εμάς, στοχοποιήστε μας, κύριοι της αριστεράς, όσο θέλετε. Και τους συνεργάτες μου και εμένα. Εσείς με στοχοποιήσατε όταν πήγα αμυστή αντιπρόεδρος στο νοσοκομείο της Νίκαιας. Γιατί δεν με διόρισε φαρμακοβιομήχανος. Και εσείς είχατε μάθει τόσα χρόνια να είχατε επαφές με αυτή την κάστα. Και δεν δεχτήκατε, αγαπητέ φίλε γιατρέ μου, διορισμό ενός ανθρώπου που δεν πήρε το μισθό του. Μία φορά από το Πασόκ, μία φορά από την αριστερά. Έμεινε και κάτι να βρίσκουμε στέγη. Καληνύχτα.